Κοντά μας σήμερα με μεγάλη χαρά έχουμε τη Θεανό του Φωτίου, που είναι βουλευτής επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ, καθηγήτρια στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο και υπεύθυνη του Τμήματος Παιδείας του ΣΥΡΙΖΑ. Όπως ήδη έχουμε ανακοινώσει και το ξέρετε, το απόγευμα στις 6 ώρα στο Ομίλιο Πνευματικό Κέντρο η Θεανό του Φωτίου θα συζητήσει με τους παρευρισκόμενους το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ για την ανασυγκρότηση του εκπαιδευτικού συστήματος. Λοιπόν, Θεανό του Φωτίου, στο βήμα. Λοιπόν, δεν είναι η πρώτη φορά βέβαια που επισκέφτομαι τη ΙΧΙΟ. Την έχω επισκεφτεί πολλές φορές και λόγω των ιδιαίτερων ενδιαφερόντων που έχει ΙΧΙΟΣ για μένα σαν αρχιτέκτονα, μην ξεχνάτε, και σαν καθηγήτρια του Πολυτεχνείου. Πρόκειται προφανώς για ένα εμβληματικό νησί του Αιγαίου, όχι μόνο εξαιτίας της γεωπολιτικής του θέσης, της σχέσης σας βέβαια με τον Τζεσμέ, με τη Σμύρνη απέναντί σας, αλλά και γιατί λόγω της ιστορίας σας, λόγω της μοναδικής παραγωγής σας σε όλο τον ευρωπαϊκό χώρο, αλλά και λόγω όλης της, του πολιτισμικού τελικά παραγόγου, προϊόντος που παράγεται τόσα χρόνια. Επομένως, νομίζω ότι δεν είναι κακή ιδέα που είχαν οι σύντροφοί μου και οι συντρόφισσές μου να με καλέσουν να μιλήσω για την παιδεία. Ξεκολουθώ να πιστεύω ότι είσαστε ένα νησί που έχει η παιδεία μεγάλη σημασία. Το κατάλαβα και από μια πρωινή περιοδία που κάναμε σε όλες τις βαθμίδες σχεδόν της εκπαίδευσης εδώ στην ΧΙΟ. Και από τις συζητήσεις που είχαμε και καταλάβαμε κιόλας πόσο είναι αναγκαίο σήμερα να συζητήσουμε διεξοδικά όσο χρειάζεται για το τι πρέπει να αλλάξει από μια και τι πρέπει όμως να βάλουμε στη θέση του. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή ενδιαφέρεται και μετά από την ΔΕΘ, μετά από τις εξαγγελίες του Πρόεδρου μας, του Αλέξη του Τσίπρα, ενδιαφέρεται πάρα πολύ να κάνει γνωστό το πρόγραμμά του σε όλο τον ελληνικό λαό, ένα πρόγραμμα που το δουλεύει σε δύο συγχρονικότητες, δηλαδή άμεσα μέτρα που θα πάρουμε στον κάθε τομέα, από την παραγωγική ανασυγκρότηση, το κράτος, το κοινωνικό, παιδεία, υγεία, ασφάλιση, μέχρι το διάρθρωση της διοίκησης του κράτους, μέχρι την δημοκρατία, τους πολιτιακούς θεσμούς και ούτω καθεξής. Λοιπόν, δύο συγχρονικότητες λοιπόν, τι θα πει αυτό, άμεσα μέτρα για την επόμενη μέρα, μέτρα που δεν απαιτούν την επαναδιαπραγμάτευση του χρέους και μεσοπρόθεσμα μέτρα που απαιτούν και μπορούν να γίνουν μετά τη διαπραγμάτευση του χρέους. Αυτά λοιπόν τα μέτρα εμείς θέλουμε να τα καταλάβει ο ελληνικός λαός τι λέμε. Αλλά θέλουμε και να μας διορθώσει ο ελληνικός λαός, να υπάρχει μια διαντίδραση και με τις παραγωγικές δυνάμεις, αλλά και με τις ειδικότερες, εκπαιδευτικές κοινότητες, παραγωγικές κοινότητες και ούτω καθεξής, ώστε στο τέλος αυτό το πρόγραμμα το οποίο θα αποτελέσει όχι μόνο το πρόγραμμά μας για την προεκλογική περίοδο, αλλά και ένα πρόγραμμα υλοποίησης από την κυβέρνηση της αριστεράς, με κορμό του ΣΥΡΙΖΑ, να είναι όσο το δυνατόν πιο γιωμένο στην ελληνική πραγματικότητα, αλλά να έχει και φορείς υλοποίησης, δηλαδή που θα το πάρουν πάνω τους και οι οποίοι με ενθουσιασμό θα το τρέξουν. Γιατί αλλιώς κανένα πρόγραμμα δεν μπορεί ποτέ να υλοποιηθεί αν δεν υπάρχουν οι άνθρωποι που θα το ενστερνιστούν και που θα θελήσουν να το υλοποιήσουν. Καμία εξουσία δεν μπορεί να επιβληθεί από τα πάνω. Ζούμε μια πολύ περίεργη εποχή. Θα έλεγα ότι ζούμε το τέλος όλων και των ψευδεστήσεων, αλλά και όλων των μεγάλων, αν θέλετε, μύθων που παρήχθησαν από τη συγκυβέρνηση. Το γνωστό μύθο που βλέπουμε να παίζεται κάθε τόσο, αυτή τη φορά επιχειρήθηκε πάλι για τρίτη φορά, είναι τρίτη φορά, με ένα τρίπτυχο επιχειρήθηκε αυτή τη φορά,
έξοδος προς αγορές, αποχώρηση από το δούνου του από την ιστορία εποπτείας και τρίτον το τέλος του μνημονίου. Νομίζω ότι σήμερα δεν υπάρχει κανείς που να μην κατανοεί ότι αυτό είναι πάλι ένα μείζον επικοινωνιακό τρίκ το οποίο καταραίει αμέσως, πολύ γρήγορα καταραίει και τις τρεις φορές κατέρευσε με μεγάλες όμως συνέπειες. Γιατί αυτή τη φορά οι δανειστές ανάγκασαν την κυβέρνηση έναντι υποσχέσεων δήθεν ότι θα μπορούσε σε κάποια από αυτά τα τρία κομμάτια να συνελέσει από τη Μέρκελ μέχρι όλο το υπόλοιπο διευθυντήριο, την ανάγκασαν, λέω, να πει ένα πράγμα που εγώ προσωπικά θεωρώ εγκληματικό, ότι δηλαδή το χρέος δεν είναι βιώσιμο. Ο χρέος είναι βιώσιμο, με συγχωρείτε. Όταν ο Πρωθυπουργός της χώρας λέει ότι το χρέος είναι βιώσιμο, υποθηκεύει το μέλλον της χώρας. Και όταν λέει, όλα τα στρέχει, ότι αν δεν υπήρχαν τα μέτρα του Δουνουτού, έπρεπε να τα εφεύρουμε, τότε εδώ γίνεται μια τεράστια λαθροκυρία. Δηλαδή, αποδεχόμαστε πρώτον ότι αυτό το οποίο σήμερα είναι δύο φορές το ΑΕΠ της χώρας και το οποίο ξέρουν όλοι οι Ευρωπαίοι, αλλά και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, δεν μπορούμε να το αποπληρώσουμε. Ότι είναι ρεαλιστικό να το αποπληρώσουμε, που σημαίνει ότι υποθηκεύουμε το μέλλον των γενεών, των επομένων, μέχρι τρίτης γενιάς δηλαδή, που σημαίνει ότι τα επόμενα 75 χρόνια θα πρέπει να αποπληρώνουμε αυτό το περιβόητο χρέος, που είναι αδύνατο από τη μια, ενώ από την άλλη λέμε ότι όλο το μνημονιακό καθεστώς που επευλήθη στη χώρα μας ήταν απαραίτητο για να βγει η χώρα μας από τα δημοσιονομικά χρέη, που όλοι ξέρουμε σήμερα ότι όχι μόνο δεν ελάφρωσαν το δημοσιονομικό χρέος, αλλά το αύξησαν. Πώς γίνονται λοιπόν αυτές οι δύο αντιφάσεις, να τις υποστηρίζει μια κυβέρνηση, να τις υποστηρίζει με τέτοιο πάθος σε ένα λαό, ο οποίος υποφέρει καθημερινά και ο οποίος βλέπει όχι να μην υπάρχει δυνατότητα ανάπτυξης, αλλά ακόμη και αν υπάρχει δυνατότητα ανάπτυξης να είναι άεργη ανάπτυξη. Που σημαίνει ότι το μείζον θέμα της χώρας, το 1,5 εκατομμύριο άνεργοι, είναι αδύνατο να αντιμετωπιστεί με αυτές τις πολιτικές, είναι αδύνατο να αντιμετωπιστεί, ακόμη και αν έχουμε όσα πρωτογενή πλεονάσματα θέλετε, ακόμη και αν έχουμε ανάπτυξη 2-3%. Εισερχόμαστε δε σε μια τεράστια κρίση και ευρωπαϊκής μορφής, η οποία συνεχώς υποχειριάζει την ελληνική κρίση και την υποτροπιάζει, όπως καταλαβαίνετε. Και επομένως, δεν υπάρχει άλλη διέξοδος από αυτήν που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ σε σχέση με τη διαπραγμάτευση του χρέους. Θα πω εδώ τώρα μια πολύ μικρή πρόταση ή παράγραφο, αν θέλετε, σε σχέση με αυτήν όλη τη φιλολογία που αναπτύσσεται στα κανάλια, και αν σας πούν όχι οι δανειστές, τι θα κάνετε, και αφού δεν θέλει καμία χώρα, και γιατί εσείς οι έξυπνοι θα πάτε να ζητήσετε από χώρες πιο φτωχές από εσάς να σας διαγράψουν το χρέος, μια και το χρέος είναι τώρα διακρατικό. Απαντώ πρώτα στο πρώτο θέμα, ότι η πρότασή μας αφορά όλες τις χώρες που έχουν χρέος στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε. Όσο δέδει αυτές τις φτωχές χώρες, οι οποίες δεν θα μας επιτρέψουν ποτέ να διαγράψουμε το χρέος τους, σας υπενθυμίζω, για να μην παραπλανάτε και όλος ο λαός, ότι το 80% του χρέους το έχουν κυρίως η Γερμανία και η Γαλλία, και πολύ λιγότερο η Ιταλία, στο 80% το μεγάλο πακέτο. Αν αυτές οι χώρες σήμερα
η Γαλλία και η Ιταλία ζητάνε δημοσιονομική χαλάρωση και την πετυχαίνουν εν μέρη, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν αφού υφίστανται την κρίση οι ίδιες και καταλαβαίνουν ότι δεν υπάρχει διέξοδος κρίσης δια των μνημονίων και της δημοσιονομικής αυστηρότητας και λιτότητας. Αφού το βλέπουν και ότι ο μεγάλος κίνδυνος Ευρώπης είναι ο αποπληθωρισμός σε περίοδο ύφεσης και λιτότητας. Αυτός είναι ο μεγάλος κίνδυνος και αυτό το ξέρουν όλοι. Αν συμβαίνει λοιπόν αυτό, ήδη σήμερα δύο μεγάλα γεγονότα σε διαφορετικά επίπεδα μας πείθουν ότι η γραμμή μας από το 12 μέχρι σήμερα όχι μόνο επιβεβαιώνεται, αλλά ενισχύεται και αποκτά και συμμάχους. Γιατί αλλιώς τι σημαίνει η άνοδος των Podemos σε πρώτο κόμμα στην Ισπανία. Γιατί αλλιώς τι σημαίνει η άνοδος του Sinn Féin, τον οποίο στην Ιρλανδία που μας λένε υπερηφάνως η κυβέρνηση ότι να κοιτάξτε αυτοί τα κάναν τα μαθήματά τους, βγήκαν από το μνημόνιο. Μα αν βγήκαν τότε γιατί ανεβαίνει έτσι η ραγδαία η αριστερά, η οποία λέει ακριβώς το ανάποδα. Απ' τη μια λοιπόν οι λαοί δεν είναι στατικοί όπως νομίζανε. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είναι ανάδελφος. Βεβαίως δεν αισιοδοξώ ότι αυτά τα δύο κόμματα φτάνουν ή το πολιτικό γίγνεσθε θα αλλάξει τόσο ραγδαία στην Ευρώπη. Όμως όπως ακριβώς το ασφαλιστικό, για να κάνω και μια παραλληλία του αγαπημένου θέματος των ημερών, προϋπολογίζανε ότι θα σκάσει μετά το 2020 και από ό,τι φαίνεται σκάει επί των ημερών μας, δηλαδή εννοώ ότι μόνο 4,6 δις υπάρχουν σήμερα στα ασφαλιστικά ταμεία όσο φτάνει για να πληρώσουν τη συντάξη για 2 μήνες. Αν λοιπόν επιταχύνονται τα πράγματα, δεν είναι μια ομαλή πορεία, ξέρετε, η κρίση, θα σας έλεγα ότι επιταχύνονται και στο ευρωπαϊκό και διεθνές πεδίο. Αυτό είναι το ένα. Το δύο. Το δεύτερο επίπεδο και τελειώνω νομίζω εδώ, για να ακριβώς συζητήσουμε τις ερωτήσεις σας, είναι ότι δεν έχουμε καταλάβει αν είναι τόσο εύκολο αυτό που μας λέγανε στις εκλογές του 12, ότι αυτά που λέτε είναι ανοησίες. Από το 12 μέχρι βέβαια σήμερα όλες οι προβλέψεις μας έχουν επιβεβαιωθεί σε σχέση με την ελληνική κρίση και το χρέος. Όλες οι προβλέψεις μας, και να μου πείτε μία που δεν έχει επιβεβαιωθεί από τη μια, και από την άλλη το 12 μας λέγανε εσάς τους ξυπόλυτους θα σας δεχθούν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί και δεν θα σας πούν πέρασε έξω. Σήμερα βλέπουμε ότι μας δέχονται και συζητάνε μαζί μας μεγάλοι ευρωπαϊκοί θεσμοί, αλλά και παγκόσμιοι θεσμοί. Και συζητάνε μαζί μας διότι έχουν ενδοπολιτικές αντιφάσεις. Το κεφάλαιο εκφράζεται πολιτικά από διαφορετικές μερίδες. Καμία πολιτική εκπροσώπηση δεν θέλει να αυτοκτονήσει την Ευρώπη, όπως αυτοκτόνησε το ΠΑΣΟΚ. Επομένως δημιουργούνται ενδοπολιτικές αντιθέσεις εκπροσωπήσεων που πιστεύω μέσα σε αυτές λοιπόν τις αντιθέσεις ο λόγος του ΣΥΡΙΖΑ και βρίσκει έδαφος και δημιουργεί ρογμές. Και αυτά σας ευχαριστώ. Ελπίζω να μην μίλησα πάρα πολύ ώρα. Όχι, ευχαριστούμε και εμείς. Και αν έχετε οτιδήποτε ερώτηση, και οι συνάδελφοι, αν θέλουν να πούν κάτι, στάνω. Το απόγευμα θα αναλύσουμε όλα τα ζητήματα για την παιδεία. Θέλει. Όχι, δεν έχω να πω κάτι. Αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις για την ανάπτυξη, την πρόταση μας τοπικά, τότε ναι. Να διορθώσω τον συνάδελφο προηγουμένω σε παραδοσιακό σύντροφο, έτσι. Είμαστε και συνάδελφοι, εκπαιδευτικοί όλοι. Είμαστε όλοι εκπαιδευτικοί και αυτό έχει μεγάλη σημασία. Το κόμμα μας δίνει πολύ μεγάλη σημασία στην εκπαίδευση σαν μοχλό. Μοχλό χειραφέτησης του λαού μας, μοχλό εμβάθυνσης της δημοκρατίας, σαν ένα τεράστιο όπλο, το οποίο όχι μόνο σε βοηθάει να κατανοείς την κρίση, αλλά και σε βοηθάει
να βγεις από αυτήν, δουλεύοντας πάνω σε πολύ βασικούς τομείς για να βγεις από την κρίση, ένα όπλο που εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να είναι στα χέρια των πολλών. Γι' αυτό μιλάμε για δημόσια, μαζική, δωρεάν εκπαίδευση σε όλα τα επίπεδα, αλλά συγχρόνως υψηλή και αναβαθμισμένη ποιότητα. Διότι αυτό που τόσα χρόνια ο νεοφιλελευθερισμός λέει, ότι ή θα έχω μαζική εκπαίδευση χαμηλής ποιότητας και θα έχω τα ιδιωτικά εκπαιδευτήρια από την άλλη που θα παράγουν της υψηλής ποιότητας, εμείς πιστεύουμε ότι με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο είναι ψευδοπρόβλημα. Αυτό είναι το στίχημα μιας κυβέρνησης αριστεράς. Και αυτό θα αναλύσουμε και θα επιχειρήσουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Αν υπάρχουν ερωτήσεις... Παρατηρήσατε κάτι ειδικότερο από την συζήτηση που κάνατε, είπατε, και την περιοδία στην περιοχή της Χίου, κάτι ειδικότερο που να αφορά τυχείο σε για σχέση με το θέμα που θα αναπτύξετε το απόγευμα. Ναι. Κάτι πολύ συγκεκριμένο, δηλαδή να φύγουμε λίγο από το γενικό, το οποίο κατανοητό, αλλά κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ναι. Είτε το πανεπιστήμιο, είτε τα σχολεία, τις μέσες εκπαίδευσης. Ναι, ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσα και δεν το λέω τώρα έτσι από αυτά τα ευγενικά που λένε οι βουλευτές, τι ωραία που ακούσαμε και συζητήσαμε. Πρώτα-πρώτα γιατί εγώ δεν γνώριζα, όπως και το κόμμα μου δεν γνωρίζει όλες τις πλευρές της εκπαίδευσης της ναυτικής. Ενώ έχουμε στο κόμμα μας και στο πρόγραμμά μας θέσεις πάνω στην ναυτική εκπαίδευση, η συζήτηση που είχαμε στη σχολή πλοίαρχων, μηχανικών, συγχωρείτε οι πλοίαρχοι είναι στις σημούσες, η συζήτηση που είχαμε στη σχολή μηχανικών για μένα ήταν εξαιρετικά αποκαλυπτική, γιατί όχι μόνο είναι ένας τομέας εξαιρετικός, όπου η ζήτηση είναι τριπλάσια από αυτούς που εισάγονται κάθε χρόνο, ένας τομέας προνομιακός για την Ελλάδα που πρέπει να αναπτυχθεί οπωσδήποτε, ο οποίος αυτή τη στιγμή χρειάζεται και θεσμικά να αναβαθμιστεί σε επίπεδο ανωτατοποίησης, αλλά και στο κομμάτι των πιστοποιήσεων να τις παραλάβει ο δημόσιος φορέας και μέσα στα πανεπιστήμια, μέσα σε αυτές τις ανατοτοποιημένες σχολές πλέον να μπορεί να αποδίδονται και οι πιστοποιήσεις, αλλά και αναβαθμίσεις των πτυχίων των πλοιάρχων. Από γάμα να μπορούν να γίνουν ή το μηχανικό, των πλοιάρχων, από γάμα να γίνουν β' ή α. Νομίζουμε λοιπόν ότι όσα μας είπαν εκεί, τα θέματα του εξοπλισμού που έχουν, τα θέματα που θα μπορούσαν να έχουν σε συνέργεια με το Πανεπιστήμιο και τη Σχολή Ναυτιλίας, τα θέματα που μπορούμε να έχουμε αναβάθμιση των κατώτερων πληρωμάτων και πώς μπορούμε να προχωρήσουμε. Θα μπορούσαν να κάνουν την Ελλάδα ένα προνομιακό τόπο στο τομέα της ναυτιλίας, που πάντα ήτανε, όχι μόνο σε επίπεδο εφοπλιστικού κεφαλαίου, αλλά επί της ουσίας στο επίπεδο, ας πούμε, των ναυτών, των πλοιάρχων και ούτω καθεξής. Αυτό μας ενδιαφέρει πολύ εμάς. Μας ενδιαφέρουν οι νέες, τα νέα παιδεία όπου πρέπει να γίνει παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Γι' αυτό μας ενδιαφέρει και εκπαίδευση πάρα πολύ. Γιατί ξέρουμε ότι η παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας απαιτεί υψηλά εκπαιδευμένο προσωπικό για να γίνει σε μια τόσο μικρή χώρα. Δεν μπορούμε να παράξουμε εδώ μαζικά. Πρέπει να παράξουμε ανταγωνιστικά, γρήγορα, με πολύ μεγάλες ταχύτητες, ειδικές καλλιέργειες. Ειδικά από τον κύριο Κελεπερτζή, ο οποίος από την πρωτοβάθμια εκπαίδευση και συζητήσαμε πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και κυρίως το μεγάλο βάρος μαθημάτων που έχουν τα παιδιά στο δημοτικό. Και ότι αυτό δεν μπορεί να το συνεχίσουμε. Δεν μπορεί να μαθαίνουν τα παιδιά όλα και τίποτα. Πώς γίνεται αυτό να μαθαίνουν τόσα πράγματα και στο τέλος να μην ξέρουν τη γλώσσα τους, ούτε μαθηματικά, ούτε την ελληνικά. Λοιπόν, κάτι πρέπει να αλλάξει εδώ. Άρα μιλάω για διαφορετική δομή εκπαιδευτικού συστήματος και διαφορετικό περιεχόμενο και τρόπο διδασκαλίας. Έχετε δει και τις τσάντες που κουβαλάνε. Τώρα τους κουβαλάνε με τρόλεϊ. Με τρόλεϊ. Δεν βολεύουν οι τρόμοι. Νομίζω ότι πρέπει τις τσάντες να τις αφήνουν στο σχολείο. Ήθελα να ρωτήσω, με αφορμή στα θέματα της παιδείας,
όντως κάτι που ακούγεται ότι οι αλλαγές πρέπει να ξεκινήσουν από τη βάση, πρέπει να ξεκινήσουν από το νηπιαγωγείο, το δημοτικό. Πώς το σχεδιάζετε εσείς, πάνω σε αυτό το πλαίσιο θα κινηθείτε? Ναι, όπως σας είπα και πριν, εμείς έχουμε μία σύλληψη ότι όλες οι βαθμίδες εκπαίδευση, αυτό είναι ενιαία η σύλληψή μας, υποφέρουν σήμερα από δύο πράγματα. Το ένα είναι ο δομικός κατακαιρματισμός, πολλοί τύποι λυκείου, πανεπιστημίων, όχι ΤΕΗ, όχι πανεπιστήμια, δεν καταλαβαίνω προς τι όλος αυτός ο κατακαιρματισμός. Χρειάζεται η χώρα και ΤΕΗ και πανεπιστήμια. Το έχουμε καταλάβει αυτό. Η παραγωγή χρειάζεται αυτό το διαχωρισμό. Για άλλους λόγους φτιάχτηκαν. Για άλλους. Και δυστυχώς εξυπηρετούν άλλες ιστορίες. Λοιπόν, εμείς λοιπόν λέμε ότι θα πάμε για μια ενοποίηση της δομής από την πρωτοβάθμια μέχρι το λύκειο απ' την άλλη θα δημιουργήσουμε μεταλυκειακή εκπαίδευση δημόσια και τέλος θα δημιουργήσουμε τον ενιαίο χώρο τριτοβάθμιας εκπαίδευσης και έρευνας. Εδώ μέσα θα βάλουμε την έρευνα εμείς. Δηλαδή δεν θα είναι τα ερευνητικά κέντρα απ' μια και τα ΕΗ απ' την άλλη να μην μπορούν να συνεργάζονται. Μας ενδιαφέρουν οι συνέργειες για να μπορέσει να είναι πιο αποδοτικό το σύστημα, πιο οικονομικό. Έτσι γίνονται οι οικονομίες κλίμακος. Όχι μετά να έχεις χιλιάδες πράγματα και να δίνεις τα λεφτά παντού και τίποτα μην βγαίνει. Λοιπόν, σε αυτήν όλη την ιστορία της ενιοποίησης των δομών, από τη μια, κεντρική πολιτική μας και σκέψη είναι η ενιοποίηση του περιεχομένου. Δηλαδή, εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε τι μαθαίνει στο δημοτικό ακριβώς το παιδί και τι μαθαίνει στο γυμνάσιο. Γιατί από τον νηπιαγωγείο μέχρι το γυμνάσιο είναι ένας κύκλος. Θεωρούμε ότι το λύκειο είναι κάτι άλλο. Έτσι, θεωρούμε ότι το λύκειο είναι μια άλλη ιστορία στην οποία το παιδί μαθαίνει πώς να μαθαίνει. Δηλαδή είναι εντελώς διαφορετικό. Δεν μπορεί να βασίζεται να είναι εξετασιοκεντρικό το σύστημα. Εδώ τώρα να βάλουμε και εξετάσεις, βάλανε στο γυμνάσιο, βάλανε στο λύκειο, όλα τα φροντιστήρια, να κάνουν τα παιδιά από την πρώτη λυκείου φροντιστήρια. Κατεβάσαμε στο δημοτικό τα φροντιστήρια. Είμαστε σοβαροί σε μια χώρα η οποία έχει τόσο μεγάλη κρίση. Άρα, το περιεχόμενο, αυτό που είπατε και πριν, ότι δηλαδή τα βιβλία, το εύρος των μαθημάτων, πόσα μαθήματα, δυστυχώς είναι πολύ κρίσιμο αυτό το θέμα. Δεν μπορεί το παιδί να έχει πολλά μαθήματα στο δημοτικό. Ένα. Και δύο, πόση ύλη. Και η λογική μας δεν είναι να καταργήσουμε κλάδους, τον πλούτο της γνώσης. Η λογική είναι να τα συνδυάσουμε. Να τα συνδυάσουμε. Δηλαδή, το παιδί σε ένα μάθημα θα το βλέπει αυτό το θέμα από πολλές πλευρές. Όχι να έχω ξεχωριστά μαθήματα. Αυτός είναι ο κατακαιρματισμός της γνώσης, καταλαβαίνετε. Σε αυτό που με ρωτάτε, ε. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω. Εσύ να τα πεις, Βάσο μου, γιατί δεν τα ξέρω κιόλας. Όχι, να τονίσουμε εδώ ότι μέσα στο πρόγραμμά μας, εμείς θέλουμε όλη η εκπαίδευση να περνάει από το Υπουργείο Παιδείας. Α, ναι. Δεν μπορεί να είναι στο Υπουργείο Υγείας, στο Υπουργείο Εργασίας, στο Υπουργείο Γεωργίας. Και τώρα στην ναυτιλίας. Τώρα αν είναι δυνατόν αυτοί εδώ δηλαδή οι σχολές σας δεν μπορούν να κάνουν αυτά που πρέπει, να ωφεληθούν τα ΕΣΠΑ διαβίου μάθησης, το έλεγε πριν ο Σταύρος, ότι δηλαδή έχουμε απορροφητικότητα χαμηλή στα ΕΣΠΑ διαβίου, που είναι τα χοντρά λεφτά του Υπουργείου Παιδείας, 40% απορρόφηση, και δεν παίρνουν αυτοί τίποτα, διότι αυτοί βρίσκονται στο Υπουργείο Ναυτιλίας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, δηλαδή, καταλαβαίνετε σε ένα φτωχό κράτος να χάνονται επειδή δεν υπάρχουν συνέργειες. Ο καθένας έχει το δοβλέτη του και το βιελαέτη του. Αυτά τελειώσουν. Μέσα στις συνέργειες βάζετε και την Τράπεζα Θεμάτων. Όχι, θεωρούμε ότι η Τράπεζα Θεμάτων είναι έγκλημα και θα καταργηθεί. Και το δεύτερο με αφορμή και με αυτό που είπατε ότι τα χρήματα που υπάρχουν στο Δημόσιο Ταμείο φτάνουν για να πληρωθούν μισθοί συντάξεις 2 μηνών. Έχοντας μια κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, πόσο φοβόμαστε το ενδεχόμενο να υπάρχει μια τέτοια πολιτική πίεση από το γύρω περιβάλλον έτσι ώστε να μην μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτά τα ζητήματα? Ακούστε, προετοιμαζόμαστε για τη διαπραγμάτευση, για το χρόνο διαπραγμάτευσης, ο οποίος εμείς πιστεύουμε ότι θα είναι μεγάλος.
Και σε αυτό το χρόνο μας ενδιαφέρει το πακέτο το οποίο το διαπραγματευτικό το δικό μας στο εξωτερικό, στους δανειστές όταν θα πάμε να το συζητήσουμε, και απ' την άλλη το πακέτο το εσωτερικό, αυτό που έχουμε για εκείνη την περίοδο για εδώ. Προετοιμαζόμαστε για πολλά πιθανά ενδεχόμενα. Όπως καταλαβαίνετε, υπάρχουν απροσδιοριστία σεναρίων. Όμως αυτό που εμείς θέλουμε να είμαστε σίγουροι είναι ότι έχουμε εξασφαλίσει και την διατροφική επάρκεια του λαού όλο εκείνο το διάστημα, φαρμακευτική, ενεργειακή. Οπότε οι μέρημνές μας είναι σε πολλά επίπεδα, στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Όχι μόνο ένα νομικό προστάσιο δηλαδή που θα πάμε στο εξωτερικό, γιατί έχουμε ένα νομικό προστάσιο το οποίο επεξεργαζόμαστε, αλλά συγχρόνως αυτό που λέμε εμείς, πάνω από 51% διαγραφή του χρέους, αποπληρωμή με ρήτρα ανάπτυξης και σχέδιο και επιδότηση της παραγωγικής ανασυγκρότησης, σημαίνει ότι εμείς θα πάμε με ένα σχέδιο συνολικό, με τον προϋπολογισμό δηλαδή μιας μέλουσας κυβέρνησης, η οποία λέει ακριβώς τι θα κάνει, στον κάθε τομέα που θα κάνει και πόσα λοιπόν χρειάζεται χρήματα. Δηλαδή δεν πρόκειται να πάμε να συζητήσουμε θεωρητικά. Έχουμε λοιπόν ένα αντίπαλο σχέδιο επεξεργασμένο μέχρι τελευταίας δεκάρας, το οποίο θα θέσουμε υπόψη των δανειστών. Γι' αυτά το σχέδιο ζητάμε αυτά τα λεφτά και γι' αυτό το σχέδιο ζητάμε τη διαγραφή του χρέους. Καταλάβατε. Θα ελπίζω να έχουμε το χρόνο, τον επόμενο μήνα και στις 13 περιφερειακές συνδιασκέψεις να κάνουμε πιο 50ράκια διάφορα κομμάτια του προγράμματός μας, τις δύο συγχρονικότητες που σας είπα, τα άμεσα μέτρα που δεν απαιτούν τη διαπραγμάτευση του χρέους και τα πιο μεσοπρόθεσμα που την απαιτούν. Και εδώ να συμπληρώσω ότι σε όλα τα προγράμματα που βγάζουμε προς τα έξω και στις παιδείας, βάζουμε τις άμεσες προτεραιότητες και τις μεσοπρόθεσμες.